Στη συνάντηση του ΝΑΤΟ, αυτός άνθρωπος με το μυαλό ξηράφι, ο Τζο Μπάιντεν, στην αρχή μπέρδεψε το όνομα του Ζελένσκι με τον Πούτιν, αλλά το αναφέρω μόνο μεταξύ άλλων. Είπε ότι ο Ζελένσκι θα καταφέρει, υποθετικά, νικήσει τον Πούτιν. Το δήλωσε με μεγάλη σιγουριά, όπως μόνο αυτός μπορεί. Βλέπετε με τι είδους ανθρώπους έχουμε να κάνουμε. Πρόκειται για άτομα που έχουν χωρίσει τελείως από την πραγματικότητα. Δεν έχουν ιδέα τι πραγματικά συμβαίνει. Παρεμπιπτόντως, γι' αυτό τον μισούν τον Όρμπαν. Όλα τα ευρωπαία αφεντικά άρχισαν να λένε το ένα μετά το άλλο πόσο κακό είναι να συναντηθεί πρώτα με τον Ζελένσκι και μετά με τον Πούτιν, μετά πήγε στην Κίνα και τώρα θα συναντηθεί με τον Τραμπ. Στην πραγματικότητα, έτσι γίνεται η διπλωματία. Ταξιδεύεις και συναντάς ανθρώπους που εμπλέκονται άμεσα στον πόλεμο. Όχι πραγματοποιώντας κάποιο είδους συνέδριο στην Ελβετία, προσκαλώντας τον οποιοδήποτε και δηλώνοντας τι απίστευτη πρόοδο έχετε κάνει προς την ειρήνη. Τέτοια πρόοδος επιτυγχάνεται μόνο όταν γίνονται προσπάθειες όπως αυτές του Βίκτορ Όρμπαν.